Πολύ καλησπέρα. Για να μην πούμε το νερό νεράκι, έχω δύο χαζές σκέψεις στο μυαλό που θέλω να μοιραστώ μαζί σας. Πώς μπορούμε να εξοικονομήσουμε νερό και να ελαττώσουμε κάπως την υπερβολική κατανάλωση. Πρώτον, αυτές οι μέρες κάνει υπερβολική ζέστη και χρησιμοποιούμε όλοι τα air condition μας. Το νερό από το air condition που πηγαίνει? Στο μπαλκόνι, στο γείτονα από κάτω, ή χάνεται έτσι, ή άντε καμιά φορά το μαζεύετε σε κανένα μπουκάλι και το πετάτε μετά στην λεκάνη. Γιατί να μην χρησιμοποιήσουμε λοιπόν αυτό το νερό για να ποτίσουμε τις γλάστρες του μπαλκονιού μας, ή αν έχουμε και μεγάλη παραγωγή, ακόμα και τα δέντρα έξω στο δρόμο, στο πεζοδρόμιο, ή και την αυλή, αν τυχόν η πολυκατοικία διαθέτει αυλή. Δεύτερη πρόταση. Είναι λίγο περίεργη η δεύτερη πρόταση. Πλυντήριο. Ξέρετε πόσο νερό βγάζει το πλυντήριο? Αν είναι εύκολο να συναρμολογήσετε το σωλήνα που φεύγουν τα νερά προς την αποχέτευση, μαζεύοντας το